Σήμερα θα σας δείξουμε αναλυτικά πώς να χρησιμοποιείτε το 2D Scanner και δεν θα μπορούσαμε να βρούμε καλύτερο χώρο για να το κάνουμε αυτό από το εμβληματικό σπίτι του Μάνου Χατζηδάκη. Είμαστε λοιπόν εδώ στην Ξάνθη και πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε να σκανάρουμε. Λοιπόν, ανοίγουμε την εφαρμογή. Το πρώτο που κάνουμε είναι να πατήσουμε σύνδεση. Τώρα θα ελέγξω λίγο το αλφάδιασμα του εργαλείου. Πάω στο Spirit Level. Το 2D Scanner γενικά δεν χρειάζεται πολύ αλφάδιασμα, γιατί γνωρίζει ανά πάσα στιγμή την κλίση του και διορθώνει μαθηματικά τη μέτρηση. Με την προϋπόθεση ότι η τύχη είναι κάθετη, δεν χρειάζεται να χάνετε χρόνο με αλφάδιασμα. Το αλφάδιασμα μας χρειάζεται όταν θα είμαστε κοντά στο ταβάνι, για να μην χτυπήσουμε το ταβάνι. Μας χρειάζεται όταν έχουμε αυτοκόλλητα, για να μπορούμε να πετύχουμε πιο εύκολα τα αυτοκόλλητα. Και μας χρειάζεται πάρα πολύ και στις κάθετες σαρώσεις, που εκεί πέρα πρέπει να είμαστε απόλυτοι. Οι κάθετες σαρώσεις βολεύουν πάρα πολύ για να πάρουμε βέλος κάμψης ταβανιού ή πατώματος και να μετρήσουμε και μια πολυκατοικία από έξω, να χτυπήσουμε τα μπαλκόνια και να πάρουμε τα υψόμετρα του κάθε ορόφου. Τώρα, μας βοηθάει στο αλφάδιασμα σε αυτές τις περιπτώσεις που δεν θέλουμε να κουμπίσουμε το εργαλείο με τα χέρια μας. Μας βοηθάει αυτό το κουμπάκι που βρίσκεται εδώ, αυτό το κυκλάκι. Εάν λοιπόν το πατήσω, θα αρχίσει το λέιζερ να περιστρέφεται μόνιμα με τη μέγιστη ταχύτητα για να μας δείχνει την πορεία του λέιζερ. Μόλις πατήσουμε back, σταματάει. Τώρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε ένα σκανάρισμα. Σε αυτό το χώρο, λόγω πολυπλοκότητας, θα πάρω 2.000 σημεία στο fast, γιατί το Smart Scan με τόσες πολλές πόρτες και τόσες πολλές μικρές λεπτομέρειες θα κάνει πολλή ώρα. Και ξεκινάμε το αυτόματο, το οποίο θα πάρει 2.000 σημεία σε 4 λεπτά. Βλέπετε τα σημεία έχουν αρχίσει να έρχονται. Όπως βλέπετε τα σημεία έρχονται ας πούμε 1, 2, 3, 4, γιατί γενικά η εφαρμογή δίνει πρώτη προτεραιότητα στο να πάρει τα δεδομένα και δεύτερη προτεραιότητα στο να τα σχεδιάσει και να κάνει και τις γραμμές. Οι γραμμές είναι ένα σημαντικό κεφάλαιο, οι οποίες ανιχνεύονται αυτόματα από τα σημεία που παίρνονται. Η εφαρμογή όλη την ώρα κάνει ανίχνευση γραμμών με τη μέθοδο ελαχίστων τετραγώνων και μας δίνει αυτές τις γραμμές τις στατιστικές, οι οποίες απέχουν μέχρι 15 χιλιοστά από το πιο μακρινό σημείο. Όταν δηλαδή τα σημεία είναι σε ένα εύρος 15 χιλιοστών, η εφαρμογή σας τα δίνει σαν μια ευθεία. Αυτά όλα γίνονται από τα settings εδώ πέρα. Μπορώ να το απενεργοποιήσω, ας πούμε, την ανίχνευση γραμμών. Αν έχω σκανάρει πάρα πολλά και η εφαρμογή αργεί, μπορώ να το απενεργοποιήσω στην αρχή και να το πατήσω μία φορά στο τέλος. Και με αυτόν τον τρόπο να είναι λίγο πιο ελαφρύ το σχέδιό μου. Οι άλλες ρυθμίσεις είναι, θα τις δούμε αργότερα, είναι ας πούμε κάποια φίλτρα. Το Ignore Long Shots είναι όταν θέλουμε να αγνοήσει μακρινές βολές. Εδώ δηλαδή, αν το βάλω τώρα 4.000, όσες μετρήσεις έρχονται πάνω από 4 μέτρα, τις κόβει. Μας εμφανίζεται και αυτό το εικονίδιο κάτω αριστερά, γιατί είναι πολύ σημαντικό να μην το ξεχάσουμε ενεργοποιημένο. Το ίδιο με παρόμοιο τρόπο λειτουργεί και το Ignore Low Signal και το Show Dimensions απλά μας δείχνει διαστάσεις. Πότε εμφανίζονται οι διαστάσεις? Όταν έχω 2 διαδοχικές γραμμές οι οποίες στέμνονται, μου δίνει μοίρες. Όταν έχω 3 διαδοχικές γραμμές οι οποίες στέμνονται, μου δίνει τη διάσταση της μεσαίας γραμμής. Όταν είναι καθαρό το σχέδιο και κάποιο ταβάνι, ας πούμε, σε διαμέρισμα, βγαίνουν οι διαστάσεις πολύ όμορφες. Αλλά όταν έχουμε ένα τέτοιο χώρο, όπως βλέπετε, τις απενεργοποιώ γιατί δεν έχει νόημα. Εδώ είναι το όριο, άμα θα ενεργοποιήσω το low signal, εδώ πέρα είναι το όριο της τιμής του σήματος, ας πούμε, που θα θεωρούμε σαν άκυρη μέτρηση. Εδώ, όπως είδαμε, είναι το όριο της απόστασης που θα θεωρούμε σαν μακρινή βολή. Εδώ είναι τα scanning steps με τα οποία θα ξεκινήσει το επόμενο ότο όταν το ξαναπατήσω. Μπορείτε είτε να ξεκινάτε με step ίσον 1, είτε να το επιλέγετε από πριν από αυτό το πεδίο. Δηλαδή, αν θέλετε να ξεκινήσετε εσείς κατευθείαν με 4 με 5, το επιλέγετε από εδώ. Γιατί αυτό πάντα ξεκινάει με την τελευταία τιμή που είχε σταματήσει. Τώρα, μέσα στο σχέδιό μας, πολλοί ρωτάτε τι γίνεται με τα παράθυρα. Μέσα στο σχέδιό μας, εδώ πέρα, ας πούμε, έχουμε ένα παράθυρο. Αυτές εδώ οι γραμμούλες διακεκομένες είναι τα μπόγια, ας πούμε, των πορτών αυτών που θα δείτε. Είναι σαν παράθυρα. Περνάει το λέιζερ, παίρνει το κούφωμα και μετά δίπλα περνάει από το παράθυρο, παίρνει τον απέναντι τοίχο ή το απέναντι κτίριο ή τίποτα. Ή error δηλαδή. Αν δεν έχει τίποτα θα επιστρέψει λάθος. Οπότε δεν θα έχουμε μηδενική μέτρηση, δεν θα φαίνεται τίποτα. Άρα τα παράθυρα φαίνονται σαν ανοίγματα και όταν είναι στα 2.000 steps, το τελευταίο σημείο που χτύπησε κούφωμα
έγκυται μέσα σε ένα εύρος 0,18 μοιρών. Δηλαδή η ακρίβεια μπορεί να είναι 0,18 μοίρες. Αν είμαι στο 1 μέτρο είναι πολύ μεγάλη ακρίβεια. Άμα είμαι στα 10 μέτρα, μέσα στις 0,18 μοίρες, ξέρουμε ότι μέσα εκεί πέφτει κάπου το κούφωμά μας. Οπότε καλό είναι τα παράθυρα να τα μετράμε και με το χέρι αριστερά-δεξιά, έτσι κι αλλιώς πρέπει να μετρήσουμε και υψόμετρα. Όση ώρα το εργαλείο σκανάρει, εμείς μπορούμε να μετρήσουμε τέτοιες λεπτομέρειες. Σε λίγο τελειώνει τώρα το αυτόματο. Τελείωσε το αυτόματο, μας γύρισε στο κόμπο. Αν έχω κάποια λεπτομέρεια που μου χαλάει τις γραμμές, μπορώ να πάω και να σβήσω σημεία εδώ πέρα με αυτό το χ το κουμπί. Δηλαδή μπορώ να πατήσω ένα σημείο, θα πατήσω ένα μακρινό τώρα, αυτό εδώ ας πούμε που είναι άκυρο και θα το σβήσω. Τώρα, ανά πάσα στιγμή μπορώ να βάζω αυτοκόλλητα. Αυτό τώρα έχει τελειώσει το σκανάρισμά μου. Με βάση το χώρο που είμαι, θα βάλω κανένα δύο αυτοκόλλητα εικονικά για να τα χρησιμοποιήσω μετά. Επειδή τώρα δεν μπορούμε να κολλήσουμε αυτοκόλλητα στους τοίχους εδώ του Χατζηδάκιου, έχει όμως κάποιες ωραίες ταπετσαρίες που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σαν αυτοκόλλητα. Οπότε θα βάλω το πρώτο μου αυτοκόλλητο στο σημείο εκεί πέρα στον τοίχο. Με αυτόν τον τρόπο. Πατάμε το μπλε το κουμπάκι που είναι σημείο αναφοράς. Ανά πάσα στιγμή μπορούμε να πατάμε αυτό το μπλε κουμπάκι και εκεί που είναι το λέιζερ μας εμφανίζει ένα μπλε σημάδι, το οποίο μας ακολουθεί παντού. Αυτό το σημάδι είτε μπορώ να το κάνω σημείωση είτε μπορώ να το κάνω αυτοκόλλητο. Και τώρα εκεί πέρα έχω ένα αυτοκόλλητο το οποίο θα ακολουθεί όλη μου τη σάρωση, όλη μου τη συνεδρία. Λοιπόν, ομοίως τώρα θα βάλω μερικά αυτοκόλλητα ακόμη που με βολέψει σε σημάδια που υπάρχουν ήδη στον τοίχο για να μην κολλάω αυτοκόλλητα σε αυτές τις ωραίες ταπετσαρίες. Θα βάλω και εδώ ένα αυτοκόλλητο με σκοπό να το χρησιμοποιήσω μετά αν μου χρειαστεί. Εφόσον μου δίνει η ταπετσαρία αυτά τα ωραία, αυτές τις ωραίες γραμμούλες και τα πετυχαίνω ακριβώς, θα βάλω και εδώ ένα αυτοκόλλητο. Πατάω λοιπόν το μπλε σημείο και βάζω στίκερ. Πάμε κατευθείαν να μπούμε στο άλλο δωμάτιο. Επόμενη σάρωση και θα πάρω δύο γωνίες. Οι γωνίες μου είναι αυτές εδώ. Μία, confirmation. Δύο, confirmation, όπως κοιτάμε αριστερά η πρώτη. Ωραία. Και μου λέει τώρα η εφαρμογή κούνα το 2D scanner. Το παίρνω λοιπόν και πάω μέσα. Τώρα εδώ είμαστε λίγο σκοτεινά γιατί δεν μπορούσαμε να ανάψουμε όλα τα φώτα. Δεν πειράζει, καλύτερα για να βλέπετε το laser. Κουνήσαμε το 2D scanner και τώρα η εφαρμογή μας λέει να πάμε να σημαδέψουμε αριστερά λίγο από την πρώτη γωνία. Πάμε το laser περίπου 1 μέτρο αριστερά από τη γωνία την α και πατάμε get distance. Αρχίζει η εφαρμογή σκανάρι. Μόλις τη βρει τη γωνία, μπορούμε να πατήσουμε OK stop scanning. Αλλά εγώ θα το αφήσω γιατί θα σταματήσει μόνο του μόλις θα βρει σημείο εκτός γωνίας ή αν το μήκος της γωνίας γίνει όσο ήταν σκαναρισμένο και από εκεί. Και με πήγε αυτόματα λίγο πριν τη γωνία Β, γιατί με το που βρήκε τη μία γωνία κατάφερε να ευθυγραμμίσει σε έναν βαθμό τα σχέδια. Έτσι κι αλλιώς υπάρχει και μέθοδος ένωσης με μία γωνία, απλά αυτή είναι πιο καλή, με μεγαλύτερη ακρίβεια, είναι η καλύτερη μέθοδος με δύο γωνίες. Με πήγε λοιπόν πριν τη γωνία Β και μου ζητάει μια επιβεβαίωση για να συνεχίσει να σκανάρει και τη γωνία Β. Το πάτησα get distance, πήρε την επιβεβαίωση και έχει αρχίσει να σκανάρει. Και μόλις τα βρήκε, τα ευθυγραμμίζει και με ρωτάει για επιβεβαίωση αν το δέχομαι. Το δέχομαι φυσικά, γιατί είναι καλό. Μπορώ να δοκιμάσω ένα Smart Scan για να σας το δείξω, αν και πάλι θα τελειώναμε πιο γρήγορα με το Fast. Για να σας το δείξω, θα δοκιμάσω το Smart Scan. Καταρχήν να πούμε πρώτα για τις γωνίες. Ότι οι γωνίες για να ανιχνευτούν πρέπει να υπάρχει γραμμή, δηλαδή να έχουμε το trace lines και να έχει εντοπίσει την τομή των γραμμών. Δεν υπάρχει λόγος να προσπαθούμε να σημαδέψουμε τη γωνία ντε και καλά, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε και τέλεια μέτρηση στη γωνία. Είτε ο σοβάς θα φουσκώνει, επίσης το λέιζερ έχει ένα άπλωμα περίπου 4-5 χιλιοστά και 6 αν είμαστε μακριά και δεν μπορεί να βαρέσει ακριβώς σημειακά τη γωνία. Θα πιάσει και από τις προσκύμενες πλευρές λίγο σήμα, οπότε η μέτρηση που μας επιστρέφει δεν ξέρουμε ακριβώς κατά πόσο είναι τέλεια. Δεν χρειάζεται δηλαδή να σημαδεύετε γωνίες. Το να σκανάρει την προηγούμενη ευθεία και την επόμενη είναι υπεραρκετό για να έχουμε μια τέλεια ακρίβεια στις γωνίες. Και τώρα λέγοντας αυτό πάμε για το Smart Scan, το οποίο Smart Scan θα σας εξηγήσω τι κάνει όσο σκανάρει. Εδώ που είμαστε πατάμε απλά το Smart, αλλά πριν το κάνω θα ενεργοποιήσω το φίλτρο μακρινής βολής, το οποίο δεν μπορεί να εφαρμοστεί και στις προηγούμενες μετρήσεις. Θα επηρεάσει μόνο αυτή τη μέτρηση. Δηλαδή αν στο προηγούμενο σκανάρισμα είχαμε κάποιο δωμάτιο που ήταν 20x20 και τώρα έχουμε ένα δωμάτιο που είναι 10x10, δεν θα με επηρεάσει το προηγούμενο δωμάτιο αν ενεργοποιήσω τώρα το φίλτρο μακρινής βολής και έτσι θέλουμε να λειτουργεί. Οπότε βάζω ignore long shot για να δω τώρα όμως
πόσο να το βάλω, να μην το βάλω στην τύχη. Πάω εκεί πέρα στο πιο μακρινό σημείο με το μάτι το laser και πατάω ένα get distance. Οπότε πήρε μία μέτρηση σε εκείνο το σημείο. Πηγαίνω εδώ στην μπαταρία και πατάω και μου βγαίνει το terminal. Και βλέπω ότι σε εκείνο το σημείο ήταν 8.617. Οπότε θα το βάλω εγώ στα 10 μέτρα και είμαι καλυμμένος. Με αυτόν τον τρόπο, όταν θα βαρέσει παράθυρο το 2D scanner, δεν θα το θεωρήσω ότι είναι άκυρη μέτρηση, δεν μας ενδιαφέρει και δεν θα πάει μετά να το σκανάρει με πολύ ακριβές στη δεύτερη γύρα, που θα σας εξηγήσω τώρα τι είναι αυτό. Πατάω ένα start, smart και start και ξεκινάει. Τώρα, εδώ πέρα βλέπουμε 3 κουτάκια με ρυθμίσεις. Το ένα λέει lines, 20. Αυτό είναι το βήμα της πρώτης σάρωσης που θα κάνει το 2D scanner για να πάρει 100 σημεία. Δηλαδή παίρνει ένα 20 steps μέτρηση. 2.000 σημεία έχουμε στον κύκλο, 2.020, 100. Στην πρώτη γύρα λοιπόν θα πάρει 100 σημεία. Στη δεύτερη γύρα θα πετάξει αυτόματα όσα σημεία ανήκουν σε ευθεία, σε τοίχο δηλαδή, και θα πάει να σκανάρει μόνο τις περιοχές που δεν ανήκουν σε ευθεία. Γωνίες, παράθυρα, πόρτες, εμπόδια. Στην τρίτη γύρα θα πετάξει και αυτά τα σημεία που σκάναρε και θα πάει να βρει σημεία που εντοπίζει ασυνέχεια. Η ασυνέχεια είναι όταν έχουμε 2 διαδοχικές μετρήσεις με μεγάλη διαφορά μεταξύ τους. Δηλαδή τα εμπόδια, τα παράθυρα. Αυτά θα πάνε να τα σκανάρει με τη μέγιστη ανάλυση που μπορεί, που είναι ένα step, δηλαδή 0,18 μοίρες όπως λέγαμε πριν. Τώρα, το Smart Scan σε χώρους ωραίους, όπως διαμερίσματα, ταβάνια κλπ. Που είναι καθαροί και έχουν μια πόρτα, ένα παράθυρο, μας γλιτώνει πολύ χρόνο, γιατί μπορεί, ας πούμε, με 300 σημεία να μας πάρει με λεπτομέρεια ένα δωμάτιο πολύ καλή λεπτομέρεια. Σε τέτοιους χώρους όμως που έχουν 1, 2, 3, 4, 5 παράθυρα, 2 πόρτες και πολλές κολόνες, πάλι θα βόλευε να βάλουμε το 2000, γιατί θα φάμε πάρα πολύ χρόνο, όπως θα δείτε στις μετακινήσεις. Βρήκε το 2D scanner τώρα τις περιοχές που θα πάει να σκανάρει με το δεύτερο, με το 4 δηλαδή, και θα πρέπει να περιμένουμε να τελειώσει τώρα για να το δείτε πώς θα βγει το σχέδιο. Αυτά τα τρίγωνα που βλέπετε στην οθόνη είναι οι περιοχές. Μόλις θα σκανάρει μία, περνάει. Τώρα εδώ πέρα, ας πούμε, το πήδηξε το παράθυρο. Γιατί είδε πολλές μετρήσεις ότι ήταν άκυρες, δεν πήγε να τις ξανασκανάρει. Εκεί πέρα όμως χτύπησε στο κούφωμα και ήταν μικρή η απόσταση και πήγε και το ξανασκάναρε. Αν δηλαδή πάρει 5 διαδοχικές μετρήσεις σε παράθυρο, οι οποίες είναι πέρα από το φίλτρο μας, δεν πάει να τις σκανάρει μετά με το 4, θα το αφήσει με το 20. Θα πάει όμως να βρει το τελευταίο σημείο στην τρίτη γύρα. Θα πάει να βρει το τελευταίο σημείο του κουφώματος. Το σύνορο δηλαδή. Τώρα, ως ένα σκανάρι, μπορούμε να δούμε λίγο τα κουτάκια εδώ πέρα στην οθόνη περιήγησης, στο σχέδιό μας. Το πρώτο είναι zoom in, zoom out. Από εδώ συν και πλην. Αυτό είναι zoom all, το τρίτο. Εδώ πέρα είναι όταν έχουμε κάνει πολύ zoom και δεν ξέρουμε που είναι το laser, πατάμε το σταυρό εδώ και μας πηγαίνει στο τελευταίο σημείο που σκάναρε, για να το βρίσκουμε εύκολα που είναι το laser, ας πούμε, να βλέπουμε το σχέδιο με zoom in. Αν πατήσω skip region εδώ στο Smart Scan, θα μου την περάσει αυτή την περιοχή χωρίς να την ξανασκανάρει. Δηλαδή, αν σκανάρετε και από τη μία μεριά είναι μπαλκονόπορτα, ας πούμε, και δεν θέλετε εκεί πέρα να πάρει πολλά σημεία, όταν θα φτάσει εκεί μπορείτε να πατήσετε skip region και την πηδάει την περιοχή. Την προσπερνάει. Είχαμε μείνει εδώ στην οθόνη και είναι και οι σημειώσεις εδώ. Μπορούμε ανά πάσα στιγμή να βάλουμε σημειώσεις πάνω στο σχέδιο. Και αυτές οι σημειώσεις το ακολουθούν παντού και στο DXF και στον editor όταν το ανοίγουμε. Τις οποίες σημειώσεις αυτές μπορούμε και να σβήσουμε, αλλά όχι μέσα από το Smart Scan. Όταν θα πάμε στην κεντρική οθόνη του Combo, μπορούμε και να τις σβήσουμε και μπορούμε με τον ίδιο τρόπο να σβήσουμε και αυτοκόλλητα και σημεία αναφοράς. Τα σημεία αναφοράς είναι άλλο, τα αυτοκόλλητα είναι άλλο. Τα αυτοκόλλητα θα χρησιμοποιηθούν για επόμενη σάρωση. Τα σημεία αναφοράς είναι κάτι που θέλουμε εμείς να σημειώσουμε πάνω στο σχέδιο, μια μπρίζα, μια παροχή, κάποιο μπουάτ, ας πούμε, που θέλουμε να ξέρουμε πού είναι τα ρεύματα. Μπορούμε να πατήσουμε εκείνο το μπλε σημείο που σας έδειξα πριν και αντί να βάλουμε αυτοκόλλητο, να βάλουμε σημείωση και να μην βάλουμε και καθόλου σημείωση και να υπάρχει το μπλε σημείο. Κάποιοι το κάνουν στα ανοίγματα, ας πούμε, το πηγαίνουν στα παράθυρα και πατάνε μπλε σημεία για να έχουν τα όρια του παραθύρου. Όπως βλέπετε, το Smart Scan προχωράει και θα έχει ακόμα, γιατί
έχει βρει αρκετές περιοχές. Είμαστε βέβαια τώρα στο τελευταίο στάδιο, στο τρίτο στάδιο της άρρωσης του Smart Scan, που ψάχνει τα όρια, τα σύνορα. Εφόσον πριν είχαμε 4 βήμα, τώρα είναι 1. Οπότε, όταν θα βρει μεταξύ 2 διαδοχικών μετρήσεων που έχουν μεταξύ τους διαφορά 4 steps, θα πάει 1-1 να πάρει άλλα 3 σημεία δηλαδή. Λοιπόν, τελείωσε το Smart Scan και μας έχει δώσει και αυτό το δωμάτιο. Τώρα, πατάμε ένα save και save και continue. Μπορώ να κάνω save και continue, μπορώ να κάνω save και τέλος. Μπορώ κάθε φορά να κάνω save και continue, έτσι ώστε να μπορώ μετά να το κάνω load, να το ξαναφορτώσω και να συνεχίσω πάλι από εκεί που ήμουνα με επόμενη σάρωση και να συνδυάσω με γωνίες ή με κάτι άλλο. Τώρα, από εδώ μέσα για να περάσουμε στο απέναντι δωμάτιο, δεν μπορούμε απευθείας, θα χρησιμοποιήσουμε τις γωνίες που υπάρχουν ήδη στο άλλο. Ήρθαμε και στο τρίτο δωμάτιο, από το οποίο δεν έχει τίποτα που να βλέπουμε από τον προηγούμενο χώρο. Οπότε τι θα κάνουμε, θα πάμε πάλι έξω να συνδυάσουμε άλλη μια σάρωση με σκοπό να μπορέσουμε να βαρέσουμε αυτή τη γωνία. Δεν την κατάφερα πριν που το μελετούσα. Πάμε να δούμε τώρα και τα 2 αυτοκόλλητα. Σε αυτό το χώρο είχα βάλει από πριν 2 αυτοκόλλητα, όχι πραγματικά, νοητά στην ταπετσαρία του τοίχου. Και θα τα χρησιμοποιήσω τώρα για να συνδεθώ πάλι, να κουμποθώ σε αυτό το χώρο, αλλά σε άλλη στάση για να μπορέσω να χτυπήσω μέσα τη γωνία για να μπω μέσα στο δωμάτιο. Γιατί είναι και μία πόρτα κλειστή και δεν ανοίγει και έχουμε πολύ μικρό άνοιγμα για να μπούμε μέσα. Οπότε γυρνάω το λέιζερ προς τα εκεί και φροντίζω να βαράω εκείνη τη γωνία για να μου πάρει αρκετά σημεία. Ωραία. Και τώρα πατάμε επόμενη σάρωση, 2 αυτοκόλλητα. Η εφαρμογή βλέπει ότι έχω εγώ ήδη 2 αυτοκόλλητα και μου λέει ότι τα έχει επιλέξει αυτόματα. Και μου λέει να πάω να γυρίσω, ας πούμε, το λέιζερ πριν το πρώτο αυτοκόλλητο. Το οποίο πρώτο αυτοκόλλητο ήταν κάπου εκεί. Το πρώτο αυτοκόλλητο ήταν εκεί ακριβώς στη μέση της ταπετσαρίας, αυτής της μπες γραμμής. Το πρώτο αυτοκόλλητο ήταν εδώ, έτσι ακριβώς. Πατάω και distance, το πήρε το πρώτο αυτοκόλλητο και τώρα μου λέει πήγαινε με στο δεύτερο αυτοκόλλητο. Το δεύτερο αυτοκόλλητο ήταν εκεί, οπότε πατάω ξανά get distance και θα σκανάρει λίγο και θα βρει από την απόσταση που είχε των σημείων από την αρχή, θα βρει το δεύτερο αυτοκόλλητο. Μου λέει accept, τώρα όμως δεν μπορούμε να καταλάβουμε αν όντως το έχει κάνει, εγώ θα πατήσω accept και θα σκανάρω λίγο να δούμε τι γίνεται. Ναι, το έχει πετύχει καλά και βλέπετε εδώ πέρα μας έρχεται ο τοίχος, σχεδόν ακριβώς το έχει πετύχει. Αυτό το DXF που θα βγάλουμε σήμερα από εδώ θα το έχουμε κάτω σε link, να μπορείτε να το κατεβάσετε, να δείτε πραγματικά τι κάνει το 2D Scanner και πώς βγαίνει το αρχείο από την εφαρμογή. Πάμε τώρα να σκανάρουμε μια γωνία μέσα στο απέναντι δωμάτιο. Χρησιμοποίησαμε τις 2 γωνίες, χρησιμοποίησαμε τα 2 αυτοκόλλητα, πάμε τώρα να χρησιμοποιήσουμε τη μία γωνία, η οποία τώρα βέβαια είναι λιγότερο ακριβίας από τις 2 γωνίες φυσικά. Έχω πάει στην αρχή της μέσα γωνίας που τη βλέπω. Πατάμε auto λοιπόν και ξεκινάει η σάρωση. Εδώ πέρα πρέπει να σας πω μια λεπτομέρεια πολύ σημαντική. Έχω ενεργοποιημένο το φίλτρο μακρινής βολής από πριν. Ξέχασα να το απενεργοποιήσω και δεν μου είχε εμφανιστεί η γωνία. Μην πανικοβάλλεστε. Πάμε στα settings, το απενεργοποιούμε και να τη γωνίτσα μας. Και μάλιστα μόλις κατάλαβα ότι την είχα σκανάρει και από πριν. Οπότε μπορούσα κατευθείαν να την επιλέξω από πριν. Πάμε τώρα να μπούμε μέσα με τη γωνία που σκανάραμε. Επόμενη σάρωση, μία γωνία και επιλέγω τη γωνία αυτή. Confirmation. Και μου λέει η εφαρμογή οδηγίες να κουνήσω το 2D Scanner στη νέα θέση και να σημαδέψω λίγο αριστερά της γωνίας για να αρχίσει να τη σκανάρει. Σε αυτή την περίπτωση θα σημαδέψουμε όσο πιο πολύ μπορούμε. Θέλουμε να πάρουμε όσο μεγαλύτερο εύρος γίνεται. Και η εφαρμογή μόνη της, μόλις δει ότι αν η γωνία που σκάναρα στην πρώτη σάρωση είναι 1:1 και όταν μπω μέσα βλέπω 2 μέτρα, δεν θα χρησιμοποιήσει και τα 2 μέτρα, θα χρησιμοποιήσει όσο σκάναρα πριν. Μπαίνουμε μέσα. Σε αυτή την περίπτωση τοποθετούμε το εργαλείο στο κέντρο του δωματίου, που είναι και το καλύτερο γενικά, γιατί δεν κάνει να χτυπάμε τους τοίχους με πολύ πλάγια. Το λέιζερ γενικά όταν βαράει πολύ πλάγια δεν δίνει την ίδια ακρίβεια που δίνει όταν στοχεύουμε κάθετα. Και με την ευκαιρία αυτή να σας πω λίγο και για την ακρίβεια. Δεν είπαμε για την ακρίβεια. Η ακρίβεια είναι για εσωτερικούς χώρους μέχρι 7 μέτρα συν πλην 2 χιλιοστά
Και για εξωτερικούς χώρους, πως αυξάνεται λίγο ανάλογα τις συνθήκες. Αν έχουμε μια ηλιόλουστη μέρα, δεν θα βλέπουμε καλά το λέιζερ, να το ξέρετε. Δηλαδή, έξω μπορεί να μετρήσει, αλλά δεν βλέπουμε καλά το λέιζερ και έχουμε λίγο μειωμένη ακρίβεια. Και όταν είμαστε στο fast, αυτή η ακρίβεια λίγο αυξάνεται, δηλαδή μειώνεται στην ουσία. Από συμπλήν 2 πάει, ας πούμε, συμπλήν 5 στο fast. Το fast είναι ιδανικό για αρχιτέκτονες, πολιτικούς, μηχανικούς, γενικά για αποτυπώσεις, αλλά όταν θα έχουμε ξυλουργικές εργασίες ή γενικά κατασκευές που απαιτούν μεγάλη ακρίβεια χιλιοστού, καλύτερα είναι να πάμε με το slow. Και λέγοντας αυτά, μπορώ τώρα να ξεκινήσω να πατήσω να σκανάρει. Θα αρχίσει να σκανάρει αυτή τη γωνία και θα τα ευθυγραμμίσει. Κάνω λίγο zoom για να δω πού είναι. Και τα ευθυγράμμισε. Τώρα, όπως βλέπετε, ήταν το σχέδιο αλλού. Μόλις σκάναρε και εντόπισε τη γωνία, το κούνησε και τα έφερε εκεί που είναι. Και τώρα μπορώ να πάω, πατάω ένα accept και μπορώ να πάω πάλι με ένα auto και να πάρω 2.000 σημεία. Σε περίπτωση που είστε σε ένα γιαπί και το πάτωμα είναι μπετό και θέλετε να ξαναλέξετε το αλφάδιασμα, ανά πάσα στιγμή, εδώ που είμαστε στο κόμπο, μπορούμε να πάμε στο αλφάδι. Βλέπετε και εδώ πέρα ήδη χάνει λίγο σε σχέση με το άλλο. Εμένα τώρα δεν με απασχολεί, ούτε εσάς θα σας απασχολεί. Αν σκανάρετε σε αυτό το ύψος περίπου που είμαι εγώ, γιατί είπαμε διορθώνεται η εμέτρηση μαθηματικά. Αλλά αν έχετε να πετύχετε δύο αυτοκόλλητα από εκεί απέναντι, θα πρέπει να είστε αλφαδιασμένοι για να καταφέρετε να τα πετύχετε. Φυσικά μπορείτε και να ανεβοκατεβάσετε τον τρίποδα από εδώ πέρα με γνώμονα να πετύχετε τα αυτοκόλλητα. Και είμαστε έτοιμοι, μπορούμε να σκανάρουμε και αυτό το δωμάτιο. Θα το πάω και αυτό με 2.000 steps. Και όση ώρα σκανάρει, θα σας δείξω ξανά λίγο τι γίνεται με τις σημειώσεις. Τώρα μπορώ από εδώ να σβήσω σημειώσεις. Και σημειώσεις θεωρούνται και τα αυτοκόλλητα. Αυτό το sticker, εκείνο το sticker, μπορώ να τα σβήσω. Τώρα δεν θέλω να τα σβήσω γιατί θα τα χρησιμοποιήσω μετά. Ή να βάλω μια σημείωση άλλη τώρα, ας πούμε. Εδώ να βάλω, ας πούμε, δωμάτιο 3. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα το scanner να σκανάρει. Όπως βλέπετε, έχει πάρει πάρα πολλές μετρήσεις απ' έξω. Έχει πάρει και απέναντι. Τι μέτρησε, ρε φίλε, και απέναντι. Δεν είπαμε για την εμβέλεια ότι είναι 40 μέτρα ή το είπαμε, δεν ξέρω, το πούμε και τώρα. Οπότε κάτι πήρε και στα 40 μέτρα. Κάτι έχει εκεί απέναντι. Μπορώ πάλι, όταν είμαι στο fast, δεν έχω πρόβλημα με το. Μπορώ να το βάλω πάλι το long shot για να μου καθαρίσουν αυτές οι μετρήσεις από εκεί απέναντι. Και περιμένουμε να τελειώσει. Φυσικά δεν είναι ανάγκη να πάρουμε στο fast 2.000 σημεία, μπορούμε να πάρουμε 1.000 σημεία. Ανάλογα στο χώρο που είμαι, από τα κουμπιά αυτά εδώ αριστερά στην οθόνη, μπορώ να αυξήσω ή να μειώσω το βήμα της άρρωστης και να τελειώσω πιο γρήγορα. Με το step ison 1, κατευθείαν από εκεί που είναι το laser, συνεχίζει να σκανάρει με το μέγιστο, με τη μέγιστη ακρίβεια. Μετά μπορώ να το αυξομειώνω ανά πάσα στιγμή, κατά το δοκούν να τα σκανάρει, αλλά επειδή συνήθως το αφήνουμε όλοι να σκανάρει και πηγαίνει να μετρήσουμε άλλα πράγματα, εσείς θα δείτε τώρα πώς θα το δουλεύετε. Εδώ πέρα μπορούμε να ξαναδούμε τα παράθυρα τα οποία απασχολούν πολύ τον λαό. Βλέπετε τα κουφώματα, βλέπετε τις γωνίες των τοίχων, όλες τις λεπτομέρειες, ό,τι παίρνει το λέιζερ, αποτυπώνονται με αυτόν τον τρόπο και τα σημεία έξω είναι από απέναντι κτίρια ή λάθος μετρήσεις από το τζάμι. Λοιπόν, τελειώσαμε και με αυτό το χώρο. Πάμε τώρα, δεν δείξαμε το αυτοκόλλητο και μία γραμμή. Δείξαμε 2 αυτοκόλλητα, 2 γωνίες, μία γωνία. Πάμε τώρα να δείξουμε και με ένα αυτοκόλλητο σκέτο πώς μπορεί να γίνει ένωση. Μόνο και μόνο για να το δείτε. Έχουμε τα αυτοκόλλητά μας τοποθετημένα μέσα. Και θα πάμε να σκανάρουμε το μέσα χώρο, το μεγάλο, από την άλλη πλευρά. Πάμε αυτοκόλλητο στην εφαρμογή μέσα. Κλασικά πατάμε Next Scan, αυτοκόλλητο 1. Και μας λέει να επιλέξουμε το αυτοκόλλητο. Θα πάρω το δεύτερο αυτοκόλλητο. OK. Και μας λέει να κουνήσουμε και πάμε μέσα. Έχω σημαδέψει το αυτοκόλλητό μου και πατάω Get Distance. Τώρα θα σκανάρει. Τώρα, ας πούμε, σε αυτό το στάδιο μπορώ να μεγαλώσω τα steps, όπως σας έλεγα πριν, να μην σκανάρει ανά ένα step, να πάει ανά 3. Και έτσι και έκανα. Και
Σταμάτησε και μου το έχει συνδέσει. Κάνω ένα zoom εδώ. Βλέπω αρκετά καλά να έχει πετύχει και αυτή η ένωση, παρόλο που το ένα αυτοκόλλητο είναι η λιγότερη αξιόπιστη μέθοδος. Θα πατήσω ένα accept και θα σκανάρω, ας πούμε, και αυτή την πλευρά. Μπορώ να σκανάρω και αυτή την πλευρά από εδώ. Θα το βάλω να σκανάρει με 3 steps αυτή τη φορά. Τώρα, να πούμε λίγο κάποια γενικά πράγματα. Μπορεί κάποιος να σαρώνει τα δωμάτια ένα-ένα χωρίς να τα κουμπώνει στο πεδίο και να τα πάρει στο γραφείο να τα κουμπώσει εκεί πέρα. Το κάνουν αρκετοί αυτό, ίσως είναι και πιο γρήγορο σε κάποιες περιπτώσεις. Αν το κάνετε αυτό, καλό είναι να ξεκινάτε όλα τα σκαναρίσματα από την Ανατολή ή από το Βορρά ή από τη Δύση, από την ίδια κατεύθυνση γενικά, γιατί θα σας έρθουν μέσα με τον σωστό προσανατολισμό. Δεν θα θέλουν πολύ rotate, θα θέλουν μόνο move, οπότε θα είναι πιο εύκολο να τα κουμπώσετε μεταξύ τους. Έχει σκανάρει το μισό δωμάτιο από αυτή τη στάση και το άλλο μισό δωμάτιο το είχαμε σκανάρει από την άλλη στάση. Δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε τη σάρωση. Σταματάμε για να σας δείξω τώρα και άλλα πράγματα. Εδώ τελειώσαμε. Πατάω Save και End Scanning. Όλα μας τα αρχεία είναι διαθέσιμα στο File Manager. Εδώ πέρα βλέπουμε τα αρχεία που έχουμε σκανάρει και μπορούμε να τα κάνουμε load. Και η εφαρμογή εδώ μας ρωτάει, θέλετε να το φέρετε στο Combo Scan και του πατάω Yes. Τώρα από εδώ, άμα θέλω, μπορώ να συνεχίσω και να πάω, ας πούμε, στο μέσα δωμάτιο να ξανασκανάρω, να πατήσω. Βλέπετε ότι είναι γκριζαρισμένα το auto, το smart, το get distance και αυτά, γιατί υποτίθεται ότι έχουμε κουνηθεί. Οπότε δεν μας αφήνει η εφαρμογή να κάνουμε αυτά τα πράγματα, αλλά μας αφήνει να κάνουμε next scan. Και μπορούμε από εδώ και πέρα να συνεχίσουμε και να συνδυάσουμε, ας πούμε, με 2 γωνίες και να πάρω όποιες γωνίες θέλω και να συνεχίσω το συνδυασμό μου. Όμως τώρα δεν θα το κάνω. Και αυτό είναι πολύ βασική λειτουργία του File Manager και γι' αυτό βολεύει και να σώζουμε τα σκαναρίσματά μας. Με το που τελειώνουμε ένα δωμάτιο, να το σώζουμε πριν πάμε στο επόμενο. Save και Continue Scanning. Πάμε να δούμε λίγο κάποια εργαλεία που έχει εφαρμογή. Αυτό το terminal δεν θα σας χρειαστεί. Εδώ πέρα βλέπουμε την επικοινωνία με το μηχανάκι. Αν γίνει κάτι, εμείς θα σας κατευθύνουμε για να χρησιμοποιήσετε όλες αυτές εδώ τις εντολές. Το Restore Last File είναι για να πάρει, ας πούμε, αν τυχόν κρασάρει η εφαρμογή, να σας σώσει το τελευταίο αρχείο. Αν εσείς πάθετε κάτι τέτοιο, στείλτε μας τα log files και εμείς θα μπορέσουμε να το σώσουμε το αρχείο σας. Τα οποία log files μας τα στέλνετε από το τρίτο κουμπάκι, το Send Log Files. Το Upload Firmware είναι για να φορτώσετε firmware στη συσκευή. Το Send All Files είναι αν θέλετε να στείλετε όλα σας τα αρχεία με τη μία στο email σας οπουδήποτε. Και το Delete All Scan Files θα σβήσει όλα τα αρχεία από μέσα. Και έχουμε μια καινούργια ρύθμιση σημαντική, το Font Size. Εδώ πέρα, άμα το πειράξω, μου μεγαλώνει τα font στην εφαρμογή. Ανάλογα τώρα να δουλεύετε tablet ή κινητό, θα το βάλετε στο μέγεθος που σας βολεύει. Και φυσικά από πάνω επιλέγω μονάδες, χιλιοστά, μέτρα, centimeter ή inches. Λοιπόν, να πούμε τώρα λίγα λόγια για την μπαταρία του 2D Scanner. Δεν θέλουμε οι πελάτες μας να αγχώνονται για μπαταρίες και τέτοια πράγματα. Οπότε το 2D Scanner έχει αφαιρούμενη μπαταρία, κλασική, τύπου 18650, τη βρίσκεται εύκολα στην αγορά και μπορείτε να έχετε 2-3 μαζί σας όσες θέλετε και εξωτερικό φορτιστή να έχετε και να μην το φορτίζετε πάνω στο 2D Scanner και να μην ξεμείνετε ποτέ από μπαταρία. Η μπαταρία βέβαια κρατάει περίπου 4 ώρες αν είναι γεμάτη. Για τους πολύ απαιτητικούς, για τους μεγάλους χώρους, μπορούμε να έχουμε και δεύτερη μπαταρία μαζί μας ή να έχουμε power bank και να το κουμπώνουμε την ώρα που δουλεύει. Αυτό ήταν το 2D Scanner, κυρίες και κύριοι. Σαρώσαμε τα 3 δωμάτια από την οικία του Μάνου Χατζηδάκη, τον επάνω όροφο. Έχει άλλα 2, το ένα είναι κλειστό, το άλλο δεν βολεύει για βιντεοσκόπηση, οπότε το αφήσαμε. Και είδατε όλες τις βασικές λειτουργίες του 2D Scanner. Ό,τι απορίες έχετε μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Και ήρθε η ώρα να το κάνετε δικό σας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Δείτε στο επόμενο πώς θα καθαρίσουμε το scan με τον editor εύκολα και γρήγορα.